Άλογα, παράλογα. Η Hondara είναι turbo, αλλά δεν έχουμε έρθει, παιδιά, στην Crytex για αυτόν τον λόγο. Δεν έχουμε έρθει να κάνουμε αυτό το τέρας παρουσίαση. Έχουμε ταξιδέψει από την Αθήνα για έναν και μόνο συγκεκριμένο λόγο. Για να μιλήσουμε για το τι γίνεται σε αυτόν τον χώρο. Hello guys, καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του toxictv.gr. Καλώς ήρθατε λοιπόν σε έναν χώρο που εγώ δεν είχα ξανακούσει ότι υπάρχει. Η Crytex λοιπόν, εκτός το ότι, όπως καταλαβαίνετε, ένας χώρος detailing, μπορείς εδώ πέρα να περιποιηθείς το αυτοκίνητό σου. Εδώ πέρα λοιπόν μπορεί να το κάνεις και μόνος σου. Δηλαδή μπορείς να έρθεις εδώ πέρα με το αυτοκίνητό σου και μαζί με έμπειρους ανθρώπους να σου εξηγήσουν και πώς μπορείς να κάνεις το αυτοκίνητό σου detailing χωρίς να κάνεις ζημιά. Γι' αυτό και ταξίδεψα μέχρι εδώ πέρα. Ελπίζω ο Χρήστος που τώρα θα γνωρίσουμε να μην με βάλει να κάνω detailing στη Hondara, γιατί εγώ, παιδιά, αντικειμενικά δεν πρόκειται να το κάνω. Ντρέπομαι μόνο που το κοιτάζω. Και γι' αυτό λοιπόν θα μάθουμε τι ακριβώς γίνεται σε αυτόν τον χώρο και θα μάθω να κάνω detailing. Ανυπομονώ, πάμε λοιπόν να βρούμε τον Χρήστο. Φύγαμε. Φτιάχνουμε λίγο εδώ στον καθρέφτη, έτσι. Πρόσεχε το, μην τα κουμπίσεις πολύ. Χριστάρα, καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς σας βρήκαμε, καλώς μας βρήκατε. Καλώς ήρθατε στην όμορφη Θεσσαλονίκη μας. Τι ωραίος χώρος είναι αυτός. Εντάξει, έχει πέσει μεράκι και αρκετή δουλειά. Το αγαπάς πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Από μικρό παιδί με τα αυτοκίνητα, πιο αγοράκι δεν έπαιζε. Μεγαλώσαμε πλέον, μεγαλώσαν και τα παιχνίδια μας, μεγαλώσαν και οι σχολείες μας. Ασχολείσαι με το detailing. Ναι, περιποίηση αυτοκινήτων και εξωτερικό και εσωτερικό χώρο. Έχουμε αντιπροσωπεία της Crytex στην Ελλάδα. Αποκλειστικός αντιπρόσωπος. Ναι. Και έχουμε αρχίσει να χτίζουμε ένα δίκτυο συνεργατών που προσπαθούμε να κάνουμε όλοι μαζί μια ομάδα για να δείξουμε στον κόσμο τι εστί κεραμική προστασία πάνω στα αυτοκίνητά τους, είτε εντός είτε εκτός αυτοκινήτου. Θέλω να μιλήσουμε για το τι γίνεται σε αυτόν τον χώρο. Εδώ γίνονται πολλά πράγματα. Εδώ μπορεί κάποιος είτε να μας φέρει το όχημά του και να το αξιοποιήσουμε ανάλογως τι θέλει να κάνουμε, περιποίηση εντός ή εκτός του οχήματος, ή μπορεί και να έρθει ο ίδιος με το δικό του όχημα, να του παρέχουμε εμείς εργαλεία, να ενοικιάσει τον χώρο με την ημέρα, 9 το πρωί με 9 το βράδυ, και να φέρει είτε τα δικά του υλικά, είτε να πάρει δικά μας υλικά εφόσον είναι ελεύθερα στην αγορά και να κάνει το δικό του όχημα ο ίδιος περιποίηση. Δεν το έχω ξανακούσει ποτέ. Όταν μιλήσαμε πρώτη φορά και μου το είπες, λέω στην Ελλάδα αυτό. Πώς σου ήρθε αυτό το όραμα? Πολλά άτομα ξέρω και ακούω ότι δεν έχουν χώρο. Είναι σε ένα γκαράζ, είτε είναι στο πεζοδρόμιο και ειδικά είτε ζέστη είτε κρύο δεν μπορείς να κάνεις κάτι στο όχημά σου. Και ήρθε πώς έχουν γίνει τα πλυντήρια, τα self-service. Έτσι αποφασίσαμε να κάνουμε αυτόν τον χώρο, να έρθει κάποιος εδώ, να το βάλει μέσα 1-2 μέρες όσες χρειαστεί, ησυχία, κατάλληλες συνθήκες, θερμοκρασία, υγρασία, να κάνει ό,τι επιθυμεί. Άρα, αυτό είναι και για κάποιον επαγγελματία που θέλει, ας πούμε, να έρθει να κάνει ένα μάξι στη Θεσσαλονίκη υπό τις τέλειες συνθήκες για να κάνει τη δουλειά του, αλλά και για κάποιον ιδιώτη που εγώ πέταξα πριν, μπορεί να είναι ανεξειδίκευτος, αλλά εσύ να του δείξεις πώς γίνεται σωστά. Και εγώ και ο συνεργάτης που έχω ο Εμίλιος είμαστε εδώ και μπορούμε να σας δώσουμε την κάθε καθοδήγηση για αν τυχόν συμβεί κάτι λάθος, που υπάρχουν σφάλματα, να διορθωθεί. Αν τυχόν δεν γνωρίζει κάτι κάποιος, να ρίξουμε μια αρχική καθοδήγηση. Γιατί, όπως προείπες και εσύ, κάποια ζημιά μπορεί να κοστίσει αρκετά παραπάνω ευρώ από ότι μια ενοικίαση στο χώρο. Και είναι και ανάλογα το αυτοκίνητο, έτσι. Δηλαδή, οι γωνίες, οι καμπύλες που έχει το αυτοκίνητο. Τι εργαλεία θα χρειαστείς? Από λιφαδόρους πλατό μεγάλο, πλατό πιο μικρό, μέχρι για μικρές για τα χειρούλια μέσα, τα πάντα μπορούμε να παρέχουμε και τα πάντα μπορούμε να καθοδηγήσουμε τον καθένα. Τους επαγγελματίες, βέβαια, που θα θελήσουν τον χώρο, εντάξει, είναι αυτονόητο ότι θα γνωρίζουν κάποια πράγματα, αλλά για τους ιδιώτες, όπως είπες, είμαστε πλάι τους. Όση ώρα είναι εδώ μέσα, είμαστε και εμείς εδώ να τους παρέχουμε όποια πληροφορία χρειαστούν. Παρατήρησα όμως ότι έχει και πλυντήριο στο χώρο, γιατί είναι βασικό πριν το detailing. Ναι, είναι καθαρά προετοιμασία εξ ολοκλήρου για να γίνει μια περιποίηση είτε για γυάλισμα, είτε για κεραμική προστασία, είτε για ένα καλό πλύσιμο από τον εκάστοτε πελάτη που θέλει ο ίδιος να το πλύνει με τα πινελάκια του, με το πιεστικό του. Εφόσον έξω έχει κρύο, να το πλύνει ο ίδιος σχολαστικά μέσα έξω, σκούπες εσωτερικού χώρου, σκούπα για βιολογικό. Τα πάντα μπορούμε να παρέχουμε. Έχω τρελαθεί, να ξέρετε, γι' αυτό έκανα ταξίδι και ήρθα μέχρι εδώ και θα ήθελα πάρα πολύ κάτι τέτοιο και στο εύχομαι να έρθει και στην Αθήνα, γιατί είναι ένα όραμα που βλέπω ότι το αγαπάς, βλέπω ότι γίνεται με πολύ κόπο, γιατί και εσύ ξεκίνησες δύσκολα, όπως οι περισσότεροι έχουμε ξεκινήσει, και ήδη έχεις φτάσει σε ένα σημείο που
για μένα σου ξαναλέω, δεν νομίζω να υπάρχει κάτι τέτοιο Ελλάδα. Όχι, από όσο γνωρίζω μέχρι τώρα και εγώ τουλάχιστον, όσον αφορά χώρο περιποίησης, να παραχωρείται χώρο σε ιδιώτες ή σε επαγγελματίες για ενοικίαση, δεν υπάρχει. Και να βάλω εδώ μια παρένθεση και να πω ότι άσχετα με τον χώρο, είσαι και ένας άνθρωπος που έχει εμπειρία στα υλικά. Ναι, έχω πάει επάνω τουλάχιστον στην Crytex, ήμουνα 2 εβδομάδες και αξιοποίησα αρκετά τον χρόνο της ημέρας. Από την ώρα που έβγαινε ο ήλιος μέχρι την ώρα που έπεφτε, ήμασταν μέσα σε ένα γραφείο, σε ένα εργαστήριο. Μάθαινα πράγματα για τα βερνίκια, για τα γυαλίσματα, για τα κεραμικά της εταιρείας μας, πώς συμπεριφέρονται, τι αντιδράσεις έχουν και μετέπειτα πέρασα και εγώ εξετάσεις. Τις τελευταίες μέρες 2 ήταν εξετάσεις, πρώτα ήταν θεωρία και μετά πήγα στην πράξη. Που πέρασα πάλι εξετάσεις με μπουκαλάκια, διάφορα κτλ. Αν πρέπει να το εφαρμόσω, αν δεν πρέπει και το αποτέλεσμα μετά που θα φέρω, αν είναι καλό ή όχι, θα κοβόμουν ή θα περνούσα. Είναι πολύ αυστηρή στα κριτήριά της η εταιρεία, γι' αυτό και δεν βρίσκεται έξω στο εμπόριο. Όποιος συνεργάτης θελήσει να γίνει επαγγελματίας συνεργάτης μας, περνάει μία μέρα σεμιναρίου, θα το πω, εκπαίδευσης, εφαρμογής των υλικών μας και μπαίνει μετά στο δίκτυο της Crytex. Όπου, όπως καταλαβαίνετε αυτή τη στιγμή, στην Ελλάδα, εσύ είσαι αυτός που εκπαιδεύει αυτούς τους ανθρώπους. Ναι. Και νιώθω μεγάλη τιμή γιατί σήμερα θα μάθω να κάνω σωστά detailing. Γιατί καταλαβαίνετε, παιδιά, ότι δεν είναι μόνο η θεωρία. Πολλές ώρες πράξης, είναι το παν η εξειδίκευση. Μπορείτε για πλάκα να κάνετε ζημιά, όπως και γι' αυτό το είπα και για την Crytex. Έχεις ασχοληθεί και με άλλες εταιρείες, που δεν θα πούμε ονόματα, οι οποίες δίνουν άλλες αντοχές, δίνουν άλλα πράγματα, τα έχουμε συζητήσει εκτός κάμερας. Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορούμε να πούμε πολλά πράγματα, αλλά καταλαβαίνεις εκεί τη διαφορά μιας καλής εταιρείας και καλού προϊόντος σε ποιότητα. Ναι, όπως προείπες με τις άλλες εταιρείες, όντως αρκετές εταιρείες έχουν περάσει, είτε για αποκλειστική αντιπροσωπεία, είτε για δική μας ιδιωτική χρήση. Δοκιμάσαμε αρκετά πράγματα. Όσον αφορά αντοχές, θεωρώ ότι είναι δεν θα πω η καλύτερη, στα ύψιστα επίπεδα ανοχής χημικών υλικών. Σήμερα θα δείξουμε το γυάλισμα. Σε επόμενο επεισόδιο θα δείξουμε το κεραμικό, όπου δεν πιστεύω να με βάλεις να κάνω εφαρμογή, ή θα με βάλεις. Τα πάντα. Θα μάθω και κεραμικό. Τα πάντα. Στο επόμενο επεισόδιο οπότε θα κάνουμε κεραμικό, αλλά δεν θα μείνουμε μόνο εκεί. Θα δείξουμε και την αντοχή, γιατί μιλάμε τώρα για αντοχή. Αντοχή, εφόσον έχει εφαρμοστεί σε 1-2 ώρες το υλικό, θα δούμε μερικά πράγματα που θα ρίξεις εσύ ο ίδιος επάνω, για να γίνει και λίγο πιο πιστευτό. Άλλο να τα ρίχνω εγώ, άλλο να τα ανοίγω εγώ και άλλο να τα κάνεις εσύ ο ίδιος. Ένα πράγμα θα πω, αν γίνει το επόμενο επεισόδιο, μην με βάλεις να τα ρίξω στις 2.000. Γιατί όχι. Γιατί όχι, παιδιά, αν είναι δυνατόν. Λοιπόν, εγώ να πω ένα τεράστιο μπράβο. Να σε καλά. Γιατί πραγματικά έχεις πολύ μεγάλο όραμα και εύχομαι να πάει πολύ ψηλά, παιδιά. Και τώρα θέλω, αφού είπαμε για το χώρο, για τα υλικά, να πάμε να μάθουμε detailing. Νομίζω ότι η πράξη είναι το νούμερο 1. Πάντα. Φύγαμε. Φύγαμε. Φόρεσα γαντάκια, φόρεσα μπλουζίτσα Crytex και είμαστε έτοιμοι να δουλέψουμε. Πάνω σε μια επιφάνεια Αρκετά κακή. πάρα πολύ ταλαιπωρημένη, από ένα εγκαταλελειμμένο όχημα το οποίο βρισκόταν έξω εκτεθειμένο χρόνια. Τα ακούτε κιόλας. Εσύ το βλέπεις. Πολύ κακό. Με βάζει στα βαριά κατευθείαν. Μαζί. Στάδιο με στάδιο θα δεις. Είναι δύσκολο να το κάνεις μόνος σου. Κάπως καθοδηγεί, ξεκινάς και ανεβαίνεις σιγά σιγά το επίπεδό σου. Θα φτάσει. Θα το δούμε στην κάμερα το πώς θα βγει, παιδιά. Εντάξει. Για να δούμε. Το σταυρό μας κάνουμε. Τουλάχιστον δεν καταστρέφουμε το Honda. Αυτό θα πω μόνο. Για λόχαρτο δεν θα σε έβαζα να κάνεις εκεί, να ξέρεις. Αλλά γυάλισμα μπορείς να κάνεις. Πάρε τον αλφαδόρο και ξεκίνα. Όταν μάθω πριν το επεισόδιο της παρουσίας, θα κάνουμε και γυαλισματάκι στο Honda. Ό,τι θέλετε. Εδώ Τέλεια. είμαστε. Λοιπόν, πώς ξεκινάμε. Θα ξεκινήσουμε για λόχαρτο. Γυαλό χαρτό. Εδώ θα βάλουμε 1.000, 1.500 και 2.000 και μετά θα πάμε στο αγαπημένο σου μοτέρ, Τι. ρόταρι. Α, ρώτα. Η αλιφαδόρη ρόταρη, για όσους μπερδεύεστε, Ναι. έχει βγει αλιφαδόρος για τον Toxic. Ρόταρη. Αυτό ακριβώς. Πρώτος αλιφαδόρος. Θέλει τεχνική, σίγουρα. Δεν είναι για ερασιτεχνική χρήση, γιατί υπάρχει μεγάλος φόβος να αναπτύξουμε θερμοκρασία, να κάψουμε βερνίκι και να πάει ο κόπος μας όλο στράφη, χρήματα για διόρθωση, βάψιμο επιφάνειες κτλ. Εγώ θέλω από αυτό το βίντεο να βγω πτυχιούχος στο τέλος.
Χαρτί να το κορνιζάρω. Για τα πτυχίο, ό,τι πτυχίο για να πάρεις, είτε σε μια μέρα σεμινάριο, είτε σε 2, σε 3, αυτά που θα σου δώσει στην πορεία σου, είτε ερασιτεχνικά, είτε σαν επαγγελματίας, δεν μπορεί να σου το δώσει το πτυχίο, ένα χαρτί μόνο. Ακριβώς Όλα αυτό. είναι στην πορεία σου. Τα βλέπεις, θα συναντήσεις δυσκολίες που δεν τις συναντάς στο σεμινάριο, είτε σε κάποια επίδειξη. Θα σου βγουν πράγματα στην πορεία σου, θα τα διορθώσεις σύμφωνα με τις γνώσεις που έχεις χτίσει από πίσω. Τέλεια, ανυπομονώ να πάμε στην πράξη λοιπόν. Πιάνεις γυαλοχαρτάκι, 1.000. 1.000. Αυτό είναι το πιο χοντρό, λοιπόν. Κάνει τη μεγαλύτερη ζημιά, σε εισαγωγικά. Λοιπόν, Θα το βρέξουμε κιόλας λίγο. Σε έχω εδώ όλα τα απαραίτητα υλικά σου. έχω δει, βλέπετε βιντεάκια στο YouTube. Είναι τώρα η κατάσταση είναι DIY που λέμε. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Θα κάνουμε αυτό εδώ πέρα. Εδώ ένα τετράγωνο θα πιάσουμε. Θέλω λουξά, έτσι να πάμε. Πολύ ωραίος. Κατέβω προς τα κάτω. Θέλω πιο μαζεμένες. Πιο μαζεμένες. Όχι τόσο μεγάλες, πιο smooth κινήσεις. Μην φοβάσαι, δεν θα το χαλάσεις. Φοβάμαι. Χαλασμένο δεν χαλάει. Κάνε μου ένα σκούπισμα το μπλε στο μπλε. Αν το πιάσεις, σε σχέση με εδώ, έχει αρχίσει ήδη, φαίνεται μια διαφορά. Ναι, είναι πιο, εδώ πέρα πιο normal. Εδώ πέρα είναι πολύ σαγρέ. Ναι, ωραία. Περνάμε στο επόμενο στάδιο μας. Πάλι θέλω κινήσεις έτσι, μαζεμένες, όχι τόσο απλωμένες, και να τα σβήσουμε πάλι έτσι. Ωραία, το έχουμε. Πάμε. Κατέβω προς τα κάτω όμως, όχι προς τα πέρα. Προς τα εμένα, ωραίος. Λίγο πιο μαζεμένες κινήσεις όμως, σε βλέπω πολύ... Εδώ θέλω να έρθεις προς τα πάνω. Που συνεχίζει και βγάζει μπλε χρώμα πάλι, έτσι. Ναι. Ξερνάει από κάτω. Κλείστο το και εκείνο. Πιστεύω είμαστε αρκετά. Θα σκουπίσουμε ξανά. Γύρνα μία την πετσέτα να πάρεις για να στεγνώσει πιο γρήγορα. Βλέπεις πόσο πιο θολό φαίνεται, έτσι. Αλλά στην αφή με εδώ, Καμία σχέση. διάρρη, βρέχουμε. Το ίδιο πράγμα θα τα σβήσουμε όλα ουσιαστικά τώρα με αυτό. Το βλέπεις τσουλάει πιο ελεύθερα. Ναι, είναι πολύ πιο Δεν εύκολο. έχει τόσο αντίσταση αυτό. Βλέπεις πόσο χρώμα βγάζει, έτσι. Δεν το έκανα στους 2.000 με τίποτα. Δεν θα σ' άφηνα να το κάνεις, μπερδεύεσαι. Εντάξει, φτάνει. Έχεις βγάλει όλο το μπλε της θάλασσας. Κοιτάξτε εδώ, παιδιά, όντως, πόσο μπλε γίνεται μπλε. Και τώρα πάμε να σκουπίσουμε. Ωραία. Τώρα βλέπουμε ότι η επιφάνεια μας είναι έτοιμη για να μπει ο νυφαδός μας. Το αγαπημένο σου ρόταρι. Ρόταρι. Ξαναλέω, δεν συστήνεται να δουλεύετε κάποιος ο οποίος δεν γνωρίζει. Καλύτερα να πάει σε ένα DA που είναι dual action, είναι πιο ασφαλή για να κάνει κάποιος ένα γυάλισμα στο αυτοκίνητό του όταν δεν υπάρχει εμπειρία, μιας και ο περιστροφικός υπάρχει περίπτωση να κάνει ζημιά. Εδώ δεν φοβόμαστε να κάνουμε ζημιά, είναι για να δείξουμε κάποια πράγματα, να δεις και εσύ ο ίδιος ότι εύκολο είναι, αρκεί να το δουλέψεις λίγο ελεύθερα. Πριν ξεκινήσουμε, καλό είναι να μετρήσουμε βέβαια την επιφάνεια που έχουμε φτάσει, γιατί το πάχος της επιφάνειας μας λέει πολλά και πριν ξεκινήσουμε ένα γυάλισμα και πού φτάνουμε κατά τη διάρκεια. Εδώ, όπως είπαμε, το καπό ήταν αρκετά τελαπορημένο, έξω σε καιρικές συνθήκες σε μια λάνα και βλέπουμε πώς ήτανε, πώς το κάναμε μετά το γυαλόχαρτο και το πώς θα γίνει θα το δούμε σε λίγο. Καθώς μετράμε, βλέπουμε ότι είμαστε στα 2.17 εδώ. 2.12. Κοντά είναι. Η επιφάνεια που είναι κατεστραμμένη και ουσιαστικά την τρώμε εμείς για να βγάλουμε τη διάβγεια που θα έχει ό,τι έχει μείνει από κάτω, έτσι. Πιστεύεις θα έχει κάτι? Σίγουρα. Σίγουρα. Την ταινία μας. Κάνουμε ένα πλαίσιο, ένα τετράγωνο. Θα το χωρίσουμε και στη μέση.
Πολύ ωραίος. Μετέπειτα, το αγαπημένο σου μηχάνημα. Ρόταρι. Ορίστε. Να ξέρεις, έχω πολύ μεγάλη εμπειρία στα ρόταρι χρόνια τώρα. Γι' αυτό και το δείχνουμε. Γουνίτσα. Και αλιφούλα. Αλυφές. Μίλησε μου λίγο γι' αυτό, γιατί ξέρω, έχω και στο e-shop εγώ και δίνω. Υπάρχουν διαφορετικές αλυφές ανάλογα με το πόσο θέλουμε να κόψει. Βεβαίως. Και την κατάσταση του αυτοκινήτου και το βερνίκι του αυτοκινήτου. Αν μετρηθεί και δούμε ότι έχουμε περιθώριο, μπορούμε να πάμε για λόχαρτο, γυάλισμα χοντρή που λέμε, μεσαία, ψηλή κτλ. Να έρθουμε σε ένα τέλειο αποτέλεσμα. Αν δούμε ότι δεν έχουμε περιθώριο, τότε από εκεί και πέρα είναι περιορισμένες επιλογές μέχρι και να μην μπορούμε να επέμβουμε καν, να χρειαστεί βάψιμο. Οπότε εμείς εδώ τα δείχνουμε όλα εξ αρχής. Όπως ξαναλέω, δεν μας νοιάζει και ζημιά να κάνεις που δεν θα κάνεις, θα δεις ότι είναι εύκολο. Ξεκινάμε με τη χοντρή, κοινώς, heavy που λένε όλοι, θα πάμε σε medium και σε fine cut. Απλά όχι με το συγκεκριμένο λιφαδόρο, μετά θα στον πάρω. Και το σφουγγάρι αλλάζει, έτσι. Όλα. Όλο το εργαλείο σου θα φύγει ο ρόταρι και θα έρθει το safe το μηχάνημα να κάνεις ό,τι θες μετά. Μετά πάμε στα πιστόνια. Τέλεια, λοιπόν. Βάζουμε. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Τέλεια. Θέλουμε πρώτα να την απλώσουμε. Δεν θέλω να το φοβάσαι. Ωραία. Το απλώσαμε. Βάζουμε στην πρώτη χαμηλή τη σκάλα τον αλιφαδόρο μας. Τέλεια, στο 1. Θέλω κάτω να είναι γιατί θα μας κάνεις χαλιά όλους. Ωραία. Εδώ ξεκίνα το. Σε είδα, αγχώνεσαι πάρα πολύ. Αγχώνομαι. Παράδειγμα, τώρα πιάσε λίγο εδώ να δεις. Καίει. Για ποιο λόγο καίει, κράτησε σταθερή ώρα εδώ, πάνω στο κλείσιμό σου, κράτησε αρκετή ώρα, οπότε σαν αποτέλεσμα να ανεβάσει θερμοκρασία. Αυτό είναι κακό. Ναι. Τώρα για παράδειγμα αυτό υπάρχει περίπτωση να μας φέρει αποτέλεσμα το οποίο δεν διορθώνεται, γιατί η ζέστη μπορεί να είναι πάνω, αλλά τη ζέστη το αποτέλεσμα το βγάζει από κάτω. Είναι στο βάθος της επιφανείας. Γιατί ζεσταίνουμε όλη την επιφάνεια και βγάζουμε από κάτω την αντίδραση. Παίρνουμε ισοπροπυλική της Crytex. Καταρχήν θέλω να τη μυρίσεις αυτήν. Ωραίο άρωμα. Μπορείς να αυτοκτονήσεις με αυτό. Ευχάριστα. Κανονικά οι ισοπροπυλικές της αγοράς μυρίζουν σαν ενόπνευμα. Ισοπροπυλική αλκοόλη. Δεν νομίζω να σου μυρίζει. Δεν μυρίζει ενόπνευμα. Είναι άρωμα, ωραίο. Ψεκάζουμε. Για να σε δω. Όχι έτσι. Γιατί πας πολύ υλικό εδώ. Ενώ κοίταξε με μένα. Ελάτε να δείτε εδώ κοντά λοιπόν πώς καθρεφτίζει εδώ πλέον. Καθρεφτίζει, αλλά πάλι άμα δεις υπάρχει περιστροφή της γούνας επάνω. Μόνο που το άφησες 2 δευτερόλεπτα Ναι. για το κλείσιμο της κανδάλης. Μέσα σε 2 δευτερόλεπτα κάνει ζημιά. Πολύ προσοχή λοιπόν. Πάμε λοιπόν στο επόμενο. Σαν στάδιο σε φάνηκε εύκολο όμως. Ναι, ήταν ωραίο. Ήταν λίγο βιαστικό, αγχώδης, Ναι. αλλά δεν πειράζει. Πάμε σε άλλο αλιφαδόρο. Milwaukee Bucks. DA. Γιάννης. Γιάννης δεν είναι εδώ. Λοιπόν, αυτός ποια είναι η διαφορά. Έχουμε αποτελέσματα χωρίς τόσο μεγάλο φόβο να κάνουμε ζημιά. Γι' αυτό εδώ θα δεις ότι δεν θα σε αγχώσει, δεν θα σε κάνει, θα απλώσεις κανονικά την αλυφή σου, θα το δουλέψεις πολύ πιο flow. Δεν θέλει ούτε γωνίες ούτε τίποτα για να αερίζεις την επιφάνεια και να μείνεις λίγο παραπάνω. Για 2 δευτερόλεπτα δεν θα ανεβάσεις τόσο θερμοκρασία όσο ανεβάσαμε με το άλλο. Να πούμε άρα, για να καταλάβει ο κόσμος με απλά λόγια, ότι το ρόταρι λειτουργεί σαν κίνηση τελείως διαφορετικά από αυτόν. Καμία σχέση δεν έχει. Το ένα απλά περιστρέφεται, αυτό περιστρέφεται και γύρω από τον άξονα. Αυτό λέγεται και έκεντρος. Τα γνωστά πυλάκια μας. Τώρα δεν θέλω πάλι όρθιο. Ακούμπατο έτσι να απλώσεις την αλυφή σου. Καλά, όλο το πλατό σου. Πολύ ωραία. Ξεκινάς με χαμηλές στροφές, πάλι δεξιά-αριστερά και μετά πάνω κάτω.
νομίζω ότι κάναμε δουλίτσα. Κάτι έγινε και εγώ έτσι βλέπω. Εντάξει. Σε σχέση με την κατάσταση που ήταν. Τρομερή διαφορά. Θα συνεχίσουμε τελευταίο γυαλιστικό στάδιο. Πάλι η ίδια διαδικασία με την προηγούμενη. Λίγο τα μπιλάκια μας. Για να δούμε τι κάναμε. Θα βγάλουμε και τις ταινίες εγώ. Να βγάλουμε τις ταινίες. Βγάλε τις ταινίες. Οκ. Ψέκασε, σκούπισε. Το χάος με τη δουλειά σου. Τώρα ψέκασε, σκούπισε. Και πάμε να δούμε τι κάναμε. Καμία επαφή. Και εδώ, έτσι. Και εδώ, αυτό το είχα ξεχάσει πως ήταν, παιδιά. Από εδώ πήγαμε εδώ και φτιάξαμε αυτό. Και σε οπτική και σε αφή έχει Μέρα με τεράστια νύχτα. διαφορά. Πώς σε φάνηκε όλη η διαδικασία? Θα πω την αλήθεια. Είναι η πρώτη φορά μάλλον που είμαι τόσο πολύ αγχωμένος και σοβαρός, γιατί παιδιά το ζούσα, το ένιωθα. Φοβόμουν να μην κάνω ζημιά, γιατί ξέρω ότι αν κάνεις ένα λάθος σε ένα βήμα, καταστρέφεται όλο. Ναι, εντάξει. Σίγουρα. Όπως σου είχα πει στην αρχή, ξέφυγες λίγο 1-2 δευτερόλεπτα. Δεν θέλει και πολλά παραπάνω. Και ειδικά σε ένα μάξι το οποίο μπορεί να κοστίζει χιλιάδες ευρώ, καλύτερα να το δώσουμε σε κάποιον επαγγελματία. Αν θέλουμε κάτι, ένα απλό καθημερινό μάξι που έχουμε μεράκι εμείς οι ίδιοι, μπορούμε να παρέχουμε το χώρο εμείς και να βοηθήσουμε, όπως καλή ώρα τώρα εσένα, να έχεις το αμάξι σου σε τέτοια κατάσταση που δεν πιστεύω να έχεις κάτι τέτοιο. Όχι, το προσέχω. Να το φτάσουμε έτσι και στη συνέχεια να το καταλήξουμε κάπως έτσι. Τέλειο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ Εγώ σε που ευχαριστώ. μου έδωσε αυτή εδώ την εμπειρία. Παιδιά, θέλω να πούμε ότι μπορείτε να βρείτε την Crytex και τον Χρήστο εδώ. Βάζω το Instagram του, να του ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Να πούμε και ιδιώτες και επαγγελματίες. Σε επαγγελματίες σίγουρα απευθύνεται η Crytex για τα κεραμικά μας. Και μένουμε σε αυτό που είπε τώρα στο τέλος. Καλό είναι, να θέλουμε να δουλέψουμε με το αυτοκίνητό μας γιατί το αγαπάμε, αλλά πολλές φορές εκεί είναι που το χάνουμε και μπορούμε να κάνουμε ζημιά. Οπότε είναι πάρα πολύ βασικό, παιδιά, να εμπιστευτείτε κάποιον ο οποίος να γνωρίζει. Γιατί και εγώ, να κάνω μια παρένθεση, δίνω κάποια προϊόντα στο e-shop μου, το έχεις δει. Γυαλίσματος, detailing και κεραμικό, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορείς εύκολα να το εφαρμόζεις μόνος σου. Το κατάλαβα στην πράξη. Το έζησες. Το Αυτό ζήσα. θέλω τώρα. Τεράστια ευχαριστώ. Και Είσαι καλά, εγώ ευχαριστώ. μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και καμπανάκι για να βλέπετε νέο επεισόδιο. Έρχεται κι άλλο επεισόδιο Crytex με κεραμικό και θα κάνουμε και εκεί πέρα κάποια πειράματα να δείξουμε την αντοχή. Εκεί θα είναι λίγο πιο ακραία τα πράγματα. Σας περιμένω. See ya guys.